Δώσε λίγο το κράνο, ρε παιδί. Μην γράψεις τώρα, δεν θέλω να γράψεις τώρα. Κάνα αριστερά, αλλά να είσαι έτσι από το Οκ. Γεια σου Φούντα. Έχεις κάποια ασφάλεια κάτι? Όχι, θέλω να πω εντάξει, δεν απογειώνω μόνο. Γεια σου παιδιά. Γεια σου Κωτά. Εδώ είσαι ευπρόσδεκτος να έρχεσαι και μόνος σου. Εντάξει, ρε, Δεν έχουμε πρόβλημα. Εγώ το έχω πει, εντάξει. Το έχω πει να έχετε, δεν έχει πρόβλημα. Είμαστε Ευπρόσδεκτοι. free to go, free to go. Ο σήματος μου πού είναι? Πώς το λέτε, δεν είναι η καμέρα εκεί. Καθαρός. Ωραίο. Άλτε το λίγο φρενά. Τρέκα, τρέκα. Μπράβο. Με την γύρω περιστάνα. Ο Χόντας, ακούει ο Χόντας. Γιατί δεν βάζουν άλλη συχνότητα, λες αν μπορούμε να μιλάμε. Μας ακούνε από την παραμικιά που ήταν λέει 2.200. Ναι. Εντάξει. Για 140. Τώρα δηλαδή τι ψυχοαδιάσουμε. Πω λόγια. Παίζω με το ειδικό στην εβδομάδα. Θα πάμε Γλυφάδα, θα γυρίσουμε. Μετά από το Κοντογιαλί θα πάμε Αγόρδη και θα πατώσουμε στην παραλία εδώ πιο κάτω. Τι που προσγειώθηκα αυτές, όχι Ελισκάρη, πιο κάτω. Πήρε στην παραλία. Δεν είναι, είναι μια παραλία από εδώ μέχρι εκεί. Γιατί δεν του ανοίγαν οι ρόδες. Από εδώ μέχρι εκεί. Δεν προσγειώθηκε το Ελισκάρη. Όχι ρε, πιο πριν, πιο πίσω. Πιο μου την παραλία. Πιο πλανήτη δηλαδή. Ναι, σου λέω από εδώ μέχρι... Πιο καλό το ξενοδοχείο. Μπορεί η καμερατική προσγείωση σου λέω. Μετά το ξενοδοχείο. Είναι μια πολύ πολύ μικρή. Έμεινα από κάψιμα ο παιδάς. Έλα ρε μάγκα μου, δεν πήρε πάει το εργαλείο. Εγώ είχα την λίγη ρεσέρβα ακόμα. Μαλάκα είδες που ξεκινήσαμε από το σπίτι και στην αρχή... Εγώ αυτό ήθελα να πάρω, εγώ ήθελα να πάρω αυτό. Και στην αρχή πήγαμε μαζί. Ναι. Όχι εντάξει, το ήθελα εγώ γιατί δεν μ' άκουγα.